την Παρασκευή 14 Αυγούστου στην Καφέ Ψισταριά Θέμης, στην Παλιώστα Νηπιερίας, στην κεντρική πλατεία του χωριού, μεγάλο λαϊκό δημοτικό πανηγύρι με την υπέροχη Ηλιάνα Μελίδου. Πόνεσα, έκλαψα, τώρα πληρώνω. Και τον μοναδικό Νίκο Μπίνο. Στο μπουτσούκι ο Θάνος Γκογκόπουλος. Στα πλήκτρα και στη μουσική επιμέλεια του προγράμματος ο μεγάλος μαέστρος Νίκος Μαύρος. Στο κλαρίνο ο καταπληκτικός Ατζελίνο. Όλα τελειώνουν όλα. Παρασκευή 14 Αυγούστου, διασκέδαση και πολύ ξεφάντωμα με την Ηλιάνα Μελίδου και τον Νίκο Μπίνιο στην Καφέ Ψισταριά Θέμης, στην Παλιώστα Νηπιερίας. Και μην ξεχνάτε, όπως πάντα, λαϊκές τιμές, είσοδος ελεύθερη, ώρα έναρξης 10:30 το βράδυ. Τηλέφωνα για περισσότερες πληροφορίες 23510 83 214 και 69 744 53 655. Προσπαθώ να σε ξεχάσω, προσπαθώ